Κανείς δεν ήξερε ποιος ζούσε στο σπίτι στο τέλος του δρόμου. Ό,τι κι αν έκρυβε, έκανε ακόμα και τους πιο θαραλέους να ανατριχιάσουν. Τα παιδιά άφηναν καραμέλες στο κατόφλι και το πρωί έβρισκαν στη θέση τους μικρές κολακίθες με χαραγμένα τα ονόματά τους. Τα έκανε να χαμογελούν. Δεν ήξεραν σε τι ακριβώς συμφωνούσαν. Εκείνο το βράδυ είχε βάλει στοίχημα να μπει στο σπίτι. Δεν δίστασε. Εξάλλου, δεν πίστευε στα φαντάσματα. Διέριξε την μπροστινή πόρτα. Δεν δυσκολεύτηκε. Αντίθετα, έμοιαζε σαν το ίδιο το σπίτι να ήθελε να μπει. Το φως αναβόσβηνε στο σαλόνι. Μια σειρά από μάσκες κρέμονταν στον τοίχο. Όλες χαμογελαστές. Μία όμως έμοιαζε περίεργα φρέσκια. Την άγγιξε. Ήταν ακόμα ζεστή. Πίσω του η πόρτα έκλεισε. Έξω οι κολοκύθες άναψαν ταυτόχρονα. Τις είδε να κινούνται, να παίζουν, να γελούν. Παιδιά, όλα φορούσαν μάσκες. Μάσκες φτιαγμένες από κολοκύθες. Έτρεξε, αλλά τα πόδια του κολούσαν. Κοιτούσε τα χέρια του. Το δέρμα έλειωνε, το πρόσωπο του έσπαγε. Κάποιος κρεμούσε μια καινούρια μάσκα στον τοίχο. Ήταν η δική του και χαμογελούσε. Για πάντα. Στους νέους επισκέπτες.